απρέπεια ή και καψώνει, όπως έχει χαρακτηριστεί. Η θέση της κυρίας Φόντερ Λάιεν στον καναπέ που είδατε έχει δώσει όνομα στην υπόθεση. Είναι το κωδικό όνομα Sofagate, το σκάνδαλο του καναπέ. Λοιπόν, έχουν πάρει φωτιά τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και εμείς θα ξαναπάμε στις Βρυξέλλες και στη Μαρία Ψαρά για να καταλάβουμε τι κρύβεται πίσω από αυτή την ιστορία. Μαρία. Ναι, ναι, και το Sofagate, όπως είπες και εσύ, όπως το ονόμασε ο Διεθνής Τύπος, έχει προκαλέσει έντονη συζήτηση εδώ στις Βρυξέλλες. Πολλά είναι τα σχόλια για την κατάσταση των γυναικών στην Τουρκία, ιδιαίτερα μετά την αποχώρηση της Τουρκίας από τη σύμβαση της Κωνσταντινούπολης. Και κάποιοι φυσικά κατηγορούν και τον πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, τον Σαρλ Μισελ, γιατί ήταν μπροστά, όλο το σκηνικό έγινε μπροστά του και εκείνος δεν αντέδρασε. Πολλοί τον κατηγορούν λοιπόν για μισογυνισμό. Δεν είναι λίγη νίκη λοιπόν εκείνοι που βρίσκουν σε αυτή τη μία αντίδραση. Μία βασική ουσιαστική αιτία, το μπράντεφερ μεταξύ της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου για την εξουσία και τη σημασία, το ρόλο τους δηλαδή, ναι, στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Από την πλευρά της, η πρόεδρος της Κομισιόν, οι εκπρόσωποί της, είπαν ότι η πρόεδρος επέλεξε να δώσει έμφαση στην ουσία, δηλαδή να μείνει στη συνάντηση και να εκπροσωπήσει τον ευρωπαϊκό λαό και όχι στο πρωτόκολλο. Όμως παραδέχτηκε ότι το περιστατικό αυτό, το ατόπιμα δηλαδή της Άγκυρας, όξινε την εστίαση της Προέδρου στα δικαιώματα των γυναικών. Θα σου πω, Νίκη, όμως το συμπέρασμα ότι για ακόμα μια φορά οι Ευρωπαίοι Πρόεδροι κατάφεραν να φανούν κατώτεροι των περιστάσεων και μάλιστα πού, στην έδρα του Ερντογάν. Νίκη.